Αυτό εδώ θα είναι το κρεβατάκι μου για απόψε, αγαπητοί μου φίλοι. 23 Οκτωβρίου 2025. Βρίσκομαι εδώ στην κορυφή του Ολύμπου, στο Μύτικα, στα 2.918 μέτρα υψόμετρο, και καθώς καθάρισε ο καιρός, είπα να σας παρουσιάσω λίγο τα μαγικά τοπία. Σκολιό στο βάθος, η τρίτη υψηλότερη κορυφή του Ολύμπου. Εδώ μπροστά βρίσκονται τα καζάνια που και κάποτε ήταν παγετώνες, γι' αυτό και αυτές οι μορφολογίες. Αν δεν κάνω λάθος, αυτή είναι η κόψη Ναούμ. Και εδώ έχουμε και τον θρόνο του Δία, γνωστό και σαν Στεφάνη, τη δεύτερη ψηλότερη κορυφή του Ολύμπου. Στο βάθος μπορούμε να δούμε και μια ωραία στρωμάτωση με νέφη, όπου και καλύπτει όλη την Ελλάδα, καθώς το ανθρώπινο μάτι χάνεται σε όλες αυτές τις στρώσεις από πλαγιές και κορυφές που έχει ο Όλυμπος. Θυμίζει λίγο τοπίο από κάποια ταινία στο εξωτερικό, κι όμως βρίσκεται εδώ στην Ελλάδα. Είμαι ο Κωνσταντίνος Βασιλακάκος, είμαι καλά, σας άμω την αγάπη μου και σας προσκαλώ όλους να εγγραφείτε στο κανάλι μου στο YouTube. Γεια χαρά σε όλους.